Είναι καλοκαίρι, έχει ζεστάρα και είναι απαραίτητη μια βουτιά στο κάλτ. Κάποιοι που δεν γνωρίζουν το λένε χρονολόγιο, κάποιοι που γνωρίζουν κάτι παραπάνω το λένε podcast. Εγώ θα το πω συνοθήλευμα. Κάντε like, subscribe και εγγραφή, μοιραστείτε το και ελάτε να μιλήσουμε για μια εποχή που πέρασε και άφησε ανεξίτηλα τα σημάδια της επάνω μας. Στα μέσα της δεκαετίας του 2000 η Ελλάδα δίνει τον καλύτερο της εαυτό για να διοργανώσει τους καλύτερους Ολυμπιακούς Αγώνες που έχουν γίνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Σε αυτή την καλοκαιρινή έξαψη και σε αυτό τον παράδεισο ευκαιριών, η χώρα διαπρέπει και σε άλλους τομείς όπως ο αθλητισμός, η Eurovision κτλ. Μη σας τα λέω εγώ και σας κουράζω. Λίγα χρόνια μετά έρχεται το Καστελόριζο και τα ανατρέπει όλα για να μιλάμε και με όρους οικονομίας. Επειδή όμως τούτο εδώ το podcast δεν έχει σκοπό να σοβαρέψει την κατάσταση και να σας μιλήσει για πράγματα που δεν θέλετε να ακούσετε, θα πάμε σε κάτι πολύ λιγότερο σημαντικό. Θα μιλήσουμε για μια άτυπη ή και υπαρκτή κόντρα, κανείς ακόμα δεν έχει καταλάβει, την κόντρα της Άννας της Βύσσης με τη Δέσποινα τη Βανδύ. Εκείνη την εποχή λοιπόν αυτές οι δύο καλλιτέχνηδες, αυτές οι δύο τραγουδίστριες, αυτές οι δύο pioneers του ελληνικού γύρνεστη κοντράρονται για το ποια είναι η απόλυτη Ελληνίδα στάρ. Και η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν καταλάβαμε αν κάποια από τις δύο ξεχώριζε λίγο παραπάνω. Ωστόσο, εκείνη την εποχή όλη αυτή η διαμάχη βοηθάει την Δέσποινα τη Βανδύ να αναδειχθεί στο μουσικό στερέωμα και να γίνει μία από τις καλύτερες Ελληνίδες τραγουδίστριες βάσει πωλήσεων δίσκων. Δίπλα της διαπρέπει ο Φίβος. Ανοίγω μια παρένθεση εδώ για να σας πω ότι συχαίνομαι πάρα πολύ τους ανθρώπους που διαπρέπουν χρησιμοποιώντας μόνο το μικρό τους όνομα. Ο Φίβος, ο Ρονάλντο, θα μου έρθουν κι άλλα. Ο Παύλος για παράδειγμα δεν θα έκανε ποτέ καριέρα έτσι απλά ως Παύλο. Ξεκινώντας λοιπόν, αυτό είναι εδώ την παρένθεση, να σας πω ότι ο Φίβος γράφει ασταμάτητα τραγούδια για τη Δέσποινα τη Βανδύ, τα οποία γίνονται διαρκώς μεγάλες επιτυχίες. Ωστόσο, ο καινούριος δίσκος που της ετοιμάζει δεν είναι αυτός που θα ήθελε η Δέσποινα, γιατί έχει στίχους ταμπού. Να θυμίσω σε αυτό εδώ το σημείο ότι νωρίτερα στην καριέρα της, πάλι από το Φίβο, η Δέσποινα Βανδύ έχει τραγουδήσει τους στίχους «Ούτε φαντάζεσαι όταν εργάζεσαι, τι κάνω μόνη μου μες στο σαλόνι, συσκέφτομαι έντονα». Ως εκ τούτου, ο Φίβος για τον καινούργιο του δίσκο βρίσκει καινούργια τραγουδίστρια. Ανερχόμενο αστέρι εκείνης της εποχής, η Έλλη η Κοκκίνου. Ο δίσκος λοιπόν θα βγει με το όνομά της και με τον εύγλωτο τίτλο «Sex». Τα τραγούδια του δίσκου λοιπόν κατακλείζουν τα ραδιόφωνα, σημειώνοντας μεγάλη επιτυχία εκείνη την εποχή, δεδομένου ότι το όνομα του Φίβου ήταν top και το όνομα της Έλλης Κοκκίνου ήταν ανερχόμενο. Η Έλλη σε εκείνον τον δίσκο τραγουδούσε «Ήταν τσέμα, πώς μπορώ χωρίς εσένα», ήταν λόγια, ήταν λέξεις, έτσι απλά για να πιστέψεις. Σε άλλο του κομμάτι του δίσκου μας ρωτάει «Τι της έχεις βρει, ώρες την κοιτώ σου λέω, μα δεν βρίσκω κάτι ωραίο». Ύμνος. Ως εδώ όλα καλά, safe ο δίσκος. Αλλά κάπου εδώ άρχισε να χοντρένει το πράγμα, διότι ο Φίβος έχει γράψει το στίχο «Με ένα γλυκό σου φιλί με έχει στείλει, αλλά».
Έχεις μεγάλο ταλέντο στα χείλη. Και αναρωτιέται ο καλλιτέχνης, ποιο είναι το ταλέντο στα χείλη που έχεις? Τι παίζει εδώ? Τι κρυφά μηνύματα είναι αυτά? Τι κρυφά νοήματα? Αποκορύφωμα του δίσκου το ομώνυμο τραγούδι με το τίτλο Sex. Sex. Για να τα λέμε σωστά, να τα λέμε κυριλάτα. Sex. Ωραίο beat, σύγχρονο, έτοιμο να κατακλείσει τα κλαμπς της εκάστοτε παραλιακής, είτε είσαι από το νότο είτε είσαι από το βορρά, έπαιζε εκείνα τα καλοκαίρια παντού. Πάμε λίγο να δούμε πού πατούσε στιχουργικά αυτό το κομμάτι και γιατί αποτελεί το κομμάτι με το οποίο ξεκινάει φέτος αυτό εδώ το podcast. Μαζευτείτε, θα απαγγείλω. Σε βλέπω και τρελαίνομαι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Σκέφτομαι. Δεν θα ντραπώ. Θα σηκωθώ. Και θα έρθω εδώ και τώρα να σου πω. Πως εδώ όλα καλά. Βλέπουμε μια τρέλα, μια μούρλα, ένα κάτι. Δεν ξέρει τι να κάνει, σκέφτεται. Δεν θα τραπεί ωστόσο. Θα έρθει και θα στο πει, ρε παιδί μου, εντάξει. Τίμιος στίχος, έτσι. Πάμε λίγο παρακάτω να δείτε πού αρχίζω εγώ και τρελαίνομαι, ας πούμε. Πού τρελάθηκα εγώ. Σε βλέπω και παθαίνω ναι. Έλλη μου, φίβο μου, έχω πάθει πολλά πράγματα σε αυτή τη ζωή. Έχω πάθει λάστιχο, έχω πάθει σκορβούτο και spoiler alert για επόμενη εκπομπή, έχω πάθει εξάρτηση. Πώς σκατά έπαθες ναι, Έλλη μου? Τι σκατά πάθηση είναι αυτή? Πώς μπορεί κάποιος να πάθει ναι? Εξηγήστε μου λίγο. Προσπερνώ. Πάω παρακάτω. Είστε μεγάλος άνθρωπος. Για σένα, αγόρι μου, τρελαίνομαι. Τούτος εδώ ο στίχος, αντικειμενικά, είναι ο πιο τίμιος στίχος σε αυτό εδώ το τραγούδι. Λιτό, μεστό, απέριτο. Για σένα, αγόρι μου, τρελαίνομαι. Τίμιο. Και αποφασίζει ο Μαν να μας δείξει πόσο καλά γνωρίζει την παθητική φωνή του Ενεστώτα. Παραθέτω από το πρωτότυπο. Δαγκώνομαι, αναστατώνομαι, γδίνομαι, δίνομαι, παιδεύομαι, γεύομαι. Ως εδώ καλά. Ρε μαλάκα φίβο, τελειώνομαι. Τελειώνομαι ρε μαλάκα φίβο. Τι τελειώνομαι ρε? Δηλαδή ρε μάν μου, σου έλειπε ένα ρήμα για να κάνεις ομοιοκαταληξία με το παθαίνω ναι και είπες δεν πειράζει, θα γράψω αυτό να τελειώνουμε. Και έγραψες τελειώνομαι. Τελειώνομαι. Το τραγούδι αυτό δεν είναι straight up κακό, δηλαδή θα μπορούσε να είναι ένα guilty pleasure ακόμα. Και εκεί θα το κατατάξω εγώ προσωπικά σαν Παύλος, αν με ρωτάτε. Βγήκε σε μια εποχή που ήταν τα πράγματα πιο ανέμελα, βγαίνανε πιο εύκολα τέτοια κομμάτια. Δεν θεωρώ ότι θα μπορούσε να σταθεί τώρα σαν καινούριο τραγούδι, αν και πιστεύω ότι θα γινόταν πάρα πολύ viral, ας πούμε, στο TikTok, με βιντεάκια και τέτοια. Και σίγουρα τα βιντεάκια που μπορούσαν να γίνουν αυτή την εποχή από τον κόσμο στα social media θα ήταν και πιο sexy αντίστοιχα με το τραγούδι σε σχέση με το βίντεο κλιπ που επέλεξαν οι Έλληνες φίβος να κάνουν τότε.
που είναι η Έλλη να τραγουδάει και να χορεύει, να παίζει ένα πολύ δυνατό beat και από πίσω να χορεύει κόσμος απλά σαν να είναι σε κάποιο κλαμπ. Επειδή αυτό εδώ το podcast θέλει να προκρίνει το διάλογο και τις άλλες απόψεις, θα παραθέσω κάπου ή στα σχόλια ή στην περιγραφή, ανάλογα σε ποια πλατφόρμα με ακούτε, το βίντεο κλιπ και ζητώ και από εσάς την άποψή σας για το τραγούδι, καθώς και ποιο άλλο τραγούδι θα θέλατε να αναλύσουμε, να αποδομήσουμε, να ανασκολοποιήσουμε στην τελική. Αν κάτι εδώ μέσα σας άρεσε, κάντε ένα subscribe, κάντε μια εγγραφή, κάντε ό,τι μπορείτε για να φτάσει αυτό εδώ το podcast και σε ένα φίλο σας. Αν κάτι δεν σας άρεσε, σχολιάστε το να βρούμε λύση μαζί. Κρυφό easter egg για όσους μείνανε ως εδώ. Κάποια στιγμή αργότερα στην καριέρα της η Έλλη Κοκκίνου έβγαλε το Μασάι, το οποίο δεν το θυμάμαι καθόλου σαν τραγούδι, δεν το θυμάμαι καθόλου σαν βίντεο κλιπ. Συστήνω όμως να ψάξετε την εμφάνιση της Έλλης Κοκκίνου στη Μενεγάκη σε καλοκαιρινή εκπομπή, σε ένα κάστρο μπροστά και θα θυμηθείτε και το τραγούδι και θα ξεχάσετε και ό,τι ξέρετε. Ήταν το πρώτο επεισόδιο του podcast Βουτιά στο Καλτ με μια αξιοπρεπέστατη βουτιά στην Καλτήλα της δεκαετίας του 2000 και με την Έλλη Κοκκίνου και το Φίβο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια σας!